Μια διαφορετική μέρα από τις άλλες ξημέρωσε. Ο ουρανός μαύρισε. Η χειρότερη περιπέτεια της ζωής μου μόλις άρχισε. Σπάνε τα παράθυρα, κάτω πέφτει η πόρτα. Μπουκάρουν αστυνομικοί με μάσκες και με όπλα. Δεν θα ήμουν πια ελεύθερος χειμώνες καλοκαίρια. Προς τη μικρή κορούλα μου δέσανε τα χέρια. Ήσουν μικρή περίεργη μόλις 3 μηνών και τρόμαξες στην είσοδο των αστυνομικών. Και λες και καταλάβαινες, με κοίταξες θλιμμένη. Ήξερες ότι στον μπαμπά κάτι κακό συμβαίνει. Διαμαντένια μου, καρδιά μου, πονάκι είναι κενή. Μα θα σε πάντοτε εσύ που την κρατάει ζωντανή. Και τρέξανε τα δάκρυα απ' τα όμορφα ματάκια και 2 γραμμές χαράξανε πάνω στα μαγουλάκια. Πρώτη φορά κατάλαβα το τι θα πει πατέρας. Να σ' αγκαλιάσω ήθελα, δεν μ' άφησε το τέρας. Δεμένος γλυκοφίλησα τα 2 σου μαγουλάκια και η θλιμμένη μου καρδιά έγινε κομματάκια. Και σου είπα πως θα σ' αγαπώ για όλη μου τη ζωή. Και εμπόδιο ορκίστηκα, δεν θα είναι το κελί. Διαμαντένια μου, καρδιά μου, πονάκι είναι κενή. Μα θα σε πάντοτε εσύ που την κρατάει ζωντανή. Πάει καιρός που βρίσκομαι κλεισμένος φυλακή και κάθε μέρα που ξυπνώ στη σκέψη μου είσαι εσύ. Κι αν έχει 24 ώρες η κάθε μέρα, να ξέρεις τις 18 πως σκέφτομαι εσένα. Ονειρεύομαι τις βόλτες μας στα πιο ωραία μέρη. Στη θάλασσα πως κολυμπάμε κάθε καλοκαίρι. Σκέφτομαι το χειμώνα πως πηγαίνουμε στα χιόνια. Πως βγαίνουμε στα μαγαζιά για να σου κάνω ψώνια. Διαμαντένια μου, καρδιά μου, πονάκι είναι κενή. Μα θα σε πάντοτε εσύ που την κρατάει ζωντανή. Δεν ζήτησα συγγνώμη σε κανένα κι ούτε ζητάω. Και το κεφάλι μου ψηλά εδώ μέσα το κρατάω. Σε σένα όμως κόρη μου αλήθεια στο χρωστάω. Και με το χέρι στην καρδιά συγγνώμη σου ζητάω. Συγχώραμε που δεν ήμουνα μαζί σου στα πρώτα σου γενέθλια, στα πρώτα σου δοντάκια. Όταν πρωτοπερπάτησες στα 2 σου ποδαράκια. Κι όταν ακούστηκαν γλυκά τα πρώτα σου λογάκια. Διαμαντένια μου, η καρδιά μου, πονάκι είναι κενή. Μα θα σε πάντοτε εσύ που την κρατάει ζωντανή. Σιγά σιγά το γράμμα αυτό θα πρέπει να τελειώσω. Κόρη μου, σου υπόσχομαι δεν θα σε ξαναπληγώσω. Κι αν του πατέρα σου έπρεπε την έλλειψη να αντέξεις, ελπίζω κάποια μέρα πως θα με συγχωρέσεις. Παρακαλώ και εύχομαι στο Θεό και τον Χριστό να σε προσέχουν μέχρι εγώ να αποφυλακιστώ. Και μη μου πάθεις κάτι γιατί θα σκοτωθώ. Αχ, να ξέρεις ζωή μου το πόσο σ' αγαπώ, το πόσο σ' αγαπώ.